Ξεκινήσουμε λιγάκι από το τελευταίο. Με τον κύριο Περιφερειάκη. Ναι, είχα μια συνάντηση με τον Περιφερειακό Διευθυντή της Εκπαίδευσης, τον κύριο Κελεσίδη, όπου φαίνεται ότι η απαρχή της νέας σχολικής χρονιάς δεν εμφανίζει ιδιαίτερα προβλήματα, όπως με ενημέρωσε. Ζήτησα λοιπόν ότι θα έχει την απεριόριστη μου αρρωγή και τη συνδρομή αν προκύψουν θέματα σε οτιδήποτε επίπεδο. Του γνωστοποίησα ότι πριν από λίγες μέρες ήμουνα στο γραφείο του Υφυπουργού Παιδείας του κ. Παπαθεοδόρου για να έχουμε τις εγκρίσεις κτηριολογικών προγραμμάτων για 2 σχολικές μονάδες που θέλουμε να κάνουμε. Η μία φορά μια αίθουσα απλού χρήσεως στα Ρίζια της Οριστιάδας και το άλλο είναι για ένα 12θέσιο σχολείο στην περιοχή του Κάτω Ναυροκοπείου. Δηλώνω λοιπόν την διαχρονική εξαιρετική συνεργασία που έχουμε με τον διευθυντή μας και με τα στελέχη του και ελπίζω για τον καλό των παιδιών η χρονιά να εξελιχθεί ικανοποιητικά χωρίς ιδιαίτερα προβλήματα.